That ship has long sailed. Λοιπόν, φίλες και φίλοι. Ας σοβαρευτούμε. Θες να σοβαρευτείς? Θες να κάνεις σοβαρό βίντεο ή θες να μας πεις τα προβλήματα σου? Πέρας τα προβλήματα σου πριν να ξεκινήσω το σοβαρό βίντεο. Αφού βλέπω σε ότι θέλεις να γελάσεις, ρε παιδί μου, αφού βλέπω σε. Εγώ θέλω να βάλουμε ένα διαγωνισμό για να βλέπει τα πιο τρελά όνειρα. Α, ναι. Νομίζω να σε νικήσω. Που δεν ξέρεις τα νικήσω. Καταρχάς, πώς... Δέχεσαι να γράψουμε ένα βιβλίο μαζί που να γράφουμε τα όνειρά μας. Εγκρίμαν ο κόσμος που νόθηκε μας. Θα διαπιστώσω τις πράγμασι ότι αυτοί με τα περισσότερα ψυχοκολλικά ή ψυχολογικά είναι ψυχολογικά. Τι να πούμε, κόρη, τι να πει κανείς. Κοίταξε, ακόμα είσαι μικρή εσύ. Εγώ στα 46 με απελευθερώθηκα πλήρως. Όχι που τα όνειρα, που είναι πραγματικό. Στα όνειρα με στήχιο. Αλλά έτσι γίνονται πιο λίγα, πιο λίγα, πιο λίγα, πιο λίγα. Έκανα ένα podcast σήμερα για τον detachment. Συναισθηματική αποσύνδεση. Ως συμβιβαστικός μηχανισμός αμήνας. Και για μέ, να σου πω τούτο και μετά να πάμε να κάνουμε ένα σοβαρό βίντεο για αύριο. Λέω ότι, τέλος πάντων, αναφέρεται μέσα στο podcast ότι η μέθοδος αντιμετώπισης των ναρκισσιστών, το γκρίζος βράχος, gray rock, είναι επικίνδυνος. Γιατί συστήνει τη συναισθηματική αποσύνδεση ως έναν τρόπο επίλυσης προβλημάτων. Ναι. Όμως δεν μπορείς να επιλύσεις τα προβλήματα σου με το να αποσυνδεθείς συναισθηματικά από αυτά. Είναι εν γυαλίων. Χωρίς να τα αντιμετωπίσεις όμως. Χωρίς να τα αντιμετωπίσεις. Ναι, το είναι το θέμα. Ναι. Γιατί ακούω πράγματα και θάματα, κόρη. Δηλαδή πρόσφατα είχαμε κάτι επιστολές με κοπέλες οι οποίες είχαν να αντιμετωπίσουν πολλά σχήμες φάσεις. Όπως για παράδειγμα να ακούω τίτλος. Να το δεις το βίντεο, να γελάσεις. Σου το συστήνω εν θέρμος, γιατί ξέρω ότι δεν μπορείς να τα βλέπεις όλα. Τούτο δε το όμως. Τούτο δε το, έχει τίτλο. Λοιπόν, περίμενε. Εντάξει, έχουμε και το ψυχανόρυμοι γονείς που δεν είναι γονεϊκοί, κατά το ψυχανόμαλοι ψυχανόρυμοι. Όλα τα καλά. Λοιπόν. Ωρε μπέλο τσιγκούνον πατήρης κρυφονάρκησος που απλώς έψαχνε μήτρα να ολοκληρώσει τη βιτρίνα του. Η ψυχοπαθητική της διπλαρής πόρτας. Ρε μπέλο τσιγκούνον πατήρης κρυφογκέι κρυφονάρκησος. Αρέσκει μου οι νεολεξίες, οι ψυχονεολεξίες. Δεν δική μου, λέω την κοπέλα, γράψε το η κοπέλα. Εν τω μεταξύ, τούτο το ανέκδοτο, ξέρεις το ότι η κρυφογκέι κρυφονάρκηση μπορεί να πάμε παραπάνω γυναίκες από την Αστρέιτ. Στην προσπάθεια να τα αποδείξω. Όλα τα πιστεύω σε αυτήν την λίγη μου. Μπορεί να κάνουν και πολλά κοπελούθηκια. Μπορεί να κάνουν και 5 κοπελούθηκια και 10 για να αποδείξουν ότι straight. Μάλιστα. Άκου έναν τύπο το οποίο αφισβητείται το γεγονός ότι straight. Ναι. Αφισβητείται με την έννοια ότι είναι έναν πρόσωπο στη δημόσια σφαίρα, ρε παιδί μου, και λένε ότι τι μας το παίζει straight αφού είσαι straight. Και ο οποίος λέει, είμαι πατέρας, έκανα παιδιά από πού και ως πού να με λέτε gay. Ενέτη 2024. Όλα γίνονται σε αυτήν τη χρονιά. Είσαι το 17, από 18, που μας τα, από 14 μας τα λάλλεις τούτα. Έχει 10 χρόνια που λες, αυτή είναι η πιο δύσκολη χρονιά, μετά θα περάσει. Αυτή είναι πιο δύσκολη. Μα δεν λέω ευχές, απλά λέω ότι κάθε χρονιά μας μαθαίνει και άλλα χειρότερα πράγματα. Κάθε πέρσι και καλύτερο δηλαδή. Δεν ξέρω για λόγους σου, το 24 προς το παρόν είναι πολύ καλό και για σένα είναι καλό. Να, είσαι καλά πράγματα το 24. Γενικά πράγματα που μιλώ, αγάπη μου. Ναι. Κάθε χρονιά έχει και καλά, έχει και κακά. Έχει μερικές που είναι τελείως κατά, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε, είναι και αυτό στο πρόβλημα. Σίγουρα φέτος δεν είναι τελείως κατά, γιατί δεν γίνανε και καλά πράγματα, ιδιάται. Μα και μια φορά... Και μια του πάγκου. Ναι, άτε. Μπορώ να πω και το σωστό και τη σωστή παροιμία. Πέτη.
Εν είσαι μια παροιμία που λέει μια φορά ο Άρης. Ναι, και μια του Άρη. Ρώσους. Ακού φάση τι πάθαμε χτες. Λοιπόν, έρχεται ένα χαρτί μου το σχολείο την Παρασκευή, το οποίο λέει ότι σήμερα θα επισκεφθεί υπουργός παιδείας στο σχολείο και τα παιδιά να πάμε την επίσημη στολή. Προβληματίζουμε τι, ποια είναι η επίσημη στολή. Μιλούμε τώρα για δημοτικό, τρίτη δημοτικό. Ποια είναι η επίσημη στολή? Αλλά λέω ρε παιδί, μα αυτό μας γράφει ξεκάθαρα. Ίσως εννοεί τις φόρμες τις γκρίζες που φορούν τα μωρά με τις άσπρες τις μπλούζες να με φορέσουν άλλα χρώματα. Και έρχεται αγάπη. Χαράματα Κυριακής, μήνυμα από το διευθυντικό προσωπικό του Δημοτικού Σχολείου, στο οποίο ξεκαθαρίζει ότι η επίσημη σχολή στολή είναι γκρίζο μαντελόνι, ένα άσπρο μπουκάμισο, μπλε γραβάτα και μπλε μπουφάν, μπλε τρικό. Το πρωί της Κυριακής, φίλε. Εν τω μεταξύ, είπα το Σάββατο εγώ μου ντετ. Δεν ξέρω, κάποια νιώση είναι. Παθά, είχα μια έξαρση, δεν ξέρω. Το Σάββατο είδες με μου έτσι πτώμα. Μετά κοιμούμουν όλη μέρα το Σάββατο. Δηλαδή ήμουνα... Κοιμήθηκα 6-7 ώρες κατά τη διάρκεια της μέρας και μετά πόσες ώρες ξύπνησα τελικά Κυριακή μεσημέρι. Δηλαδή μιλούν μου πτώμα. Ξύπνω, θωρώ το μήνυμα, λαλί μου πάνω, θα πάει στο σχολείο, κάνει τους, λαλί μου, κάνει τους. Έπρεπε να μας ενημερώσουν μια εβδομάδα πριν, όσοι δεν πιάσαμε, γιατί εμείς δεν πιάσαμε την επίσημη στολή, γιατί υποτίθεται η επίσημη στολή για τις παρελάσεις, και λέμε να μας τη ζητήσουν να πιάσουμε. Γιατί τότε που πήγαμε να πιάσουμε τις στολές, δεν είχε στο size του Νικόλα, και είπαμε. Τάξη, λαλό, του να μην πάει, δεν υπάρχει λόγο. Ξυπνά ο άλλο, ξυπνά τέλο πάντων, φτιάχνει που κάνει εμέρτσου το δωμάτιο του, γιατί είχε ξυπνήσει πολύ πιο νωρί. Από τα 7 χαράματα και ξύπνησε και το σκύλο και ξύπνησε με και εμένα και ξανακοιμήθηκα και μετά ξαναξυπνήσαμε και μετά ξανακοιμήθηκα, όλα καλά. Λοιπόν, και λέει μου, ανυπομονώ, ανυπομονώ για αύριο. Οπότε η δόλια μάνα τι να κάνει, λέω θα πάω να πάρουμε στολή και ξεκινούμε. Πάρα πολύ. Η δόλια μάνα και ξεκινούμε, λέω θα πάρω και την κογό μαζί μου να κάνουμε και ένα οδηγητικό μου σιγερό να κάνουμε. Τον δίδαξα να χειρίζεται τη ματέωση. Να έχει ανοχή στη ματέωση γιατί κατέβασε τα μούτρα του και λέω να σκέφτεσαι ότι θα μπορούσες να μην πας σχολείο, να χάσεις αυτό για το οποίο ανυπομονείς, θα μπορούσες να πας με τις φόρμες στο σχολείο να ματιωθείς φουλ, οπότε τώρα να είσαι πάρα πολύ ευχαριστημένος που θα πάω να σου φέρω στολή έστω και δεν έρθεις μαζί. Ξεκινούμε, πάμε, πιάνουμε τηλέφωνο σε ένα Marks Spencer. Λαλό του έχετε στολή. Λαλή, δεν ξέρουμε να έχουμε ένα σπασμένα νούμερα, αλλά και να έχουμε δεν έχουμε γραβάτα. Σε ένα συγκεκριμένο που είναι 20 λεπτά από σπίτι μας. Εντάξει, πάω στο μόλ. Προσπαθώ να παρκάρω. Γυρίζουμε όλο το πόγιο πάρκινγκ, δεν είχε τίποτε. Στα επίγεια πάρκινγκ δεν είχε τίποτε. Μετά πάμε στη χώρα. Πάμε στο μολ. Πάμε στο Μάξες μέσα στο μολ. Αλλού μας δεν έχουμε δάμε στολή. Έχουμε στην Ακρόπολη. Ξεκινούμε μετά για να πάμε στην Ακρόπολη. Σαν επιέναμε, ξεκινάει μια μπόρα, μια καταιγίδα, μια χαλαζόπτωση. Δεν μπορείς να φανταστείς. Το μεταξύ, εγώ να οδηγώ το αυτοκίνητο του πάθρου. Με μηδέν ορατότητα. Φτάνουμε στο Max Spencer, καρτερούμε να τελειώσει η μπόρα. Πάω και πιάνω παντελόνι, πάω και πιάνω πουκάμισο, πάω και πιάνω τρικό, πάω και πιάνω μπουφάν μπλε σχολικό. Μπαίνουμε. Δεν έχει γραβάτα. Που έχει γραβάτα στο τάδε. Το τάδε εντζινού μας είπαν ότι είναι έχουν. Μα πόσο σαρνό, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Τηλεφωνούν τους, δηλαδή, α, έχουμε. Οπότε ξεκινούμε, πάμε τζαμέ, πιάνουμε, ερχόμαστε, κατάλαβες. 4 ώρες, φιλενάδα. Ξέρω τα τούτα τα πράγματα, 4 ώρες! Ξέρω τα καλό, εντάξει, ξέρω. Αλλά κανονικά κάθε σχολείο έχει τη δική του γραβάτα. Εσάς δύο γραβάτα. Είναι δημοτικό, κόρη. Εν έχουν τα δημοτικά δική τους γραβάτα. Ξέρω εγώ, δεν έχω ψυχή του. Εγώ επειδή νομίζω ότι θα χτίσω άλλα παιδιά, τα είχα δώσει όλα τα σχολικά. Και γραβάτες και όλα. Είχα πολλές γραβάτες. Εμάς είχαν τη δική τους γραβάτα. Αλλά έπρεπε να δεις τον Νικόλα σήμερα με τη γραβάτα. Άξιζε τον κόπο οι 4 ώρες. Δεν θα καλέσει το μωρό μια φωτογραφία να τον καμαρώσουμε. Το βγάλω μετά. Εντάξει. Γιατί το πρωί είναι βιαζόμαστε να τα πάμε στην ώρα μα. Και έχουμε και τον Λάκη που τον ξυπνά, που τον συνοδεύει. Πρέπει στο Λάκη το πρωί. Λοιπόν, αντεκλείσα ακόμα σοβαρόν τώρα. Άντε, γεια. Yeah.